Πού είμαστε, Τέο Ζου? Ήρθαμε στο μάρκετ να ψωνίσουμε κάποια πραγματάκια που χρειαζόμαστε. Τέο, σαν ντουλάπα είσαι, να ξέρεις. Βέρε. Τι πήρες? Φιλέτο στήθος σκοτόπουλο, ποιοτικό, όμορφο, γλυκό. Το δούμε λίγο. Δώσεις. Γιατί πιστεύεις ότι έχει καθιερωθεί το κοταρίζι? Καλύτερη πηγή πρωτεΐνης είναι το στήθος σκοτόπουλο. Γιατί το στήθος σκοτόπουλο είναι πλούσιο σε πρωτεΐνη, χαμηλό σε λιπαρά. Είναι ό,τι πιο καθαρό μπορείς να φας. Καλό και το μοσχάρι, απλά είναι λίγο τσιμπημένο στα λιπαρά του. Ρύζι μπασμάτι, θα τρακάρεις αδερφέ τώρα. Παίρνουμε και τα καλά μας λιπαρά για να ολοκληρωθεί το σωστό γεύμα. Είναι καρύδια. Μόλις ήρθαμε στο σπίτι και ήρθε η ώρα να μαγειρέψουμε. Όλα έτοιμα, ξεκινάει η μαγειρική. Δείτε εδώ πέρα, καλλιτέχνης. Τέτοιος δικέφαλος για να γίνει. Μόλις είναι έτοιμο το νερό, πετάμε μπασμάτι και είναι έτοιμο σε 10 λεπτάκια. Τσιμπάμε μουστάρδα, η οποία σχεδόν έχει τελειώσει. Ελαιόλαδο. Ρίχνουμε λίγο. Αλατάκι. Αυτό θες. Πιπεράκι, αλατάκι, πιπεράκι. Και σκορδάκι για να μην μας πλησιάζει κανένας. Το αφήνω λίγο να ξεκουραστεί. Τι ευχάριστη έκπληξη! Ήρθε η φίλη μου η Άννα μόλις. Πάμε να την υποδεχτούμε. Ρε, σωματικά καλώς φαίνομαι. Wow, τι ευχάριστη έκπληξη! Καλώς ήρθες! Καλώς ήρθες! Κάνουμε! Παίρνα... Ναι. Άμα είναι η Άννα στο πρόγραμμα, πάντα όλα πάνε όπως πρέπει. Ωπα ρε, μην το σφίγγεις. Ποια κοιλιά βρε. Ναι, μην το σφίγγεις τόσο. Με το μάτι δεν έχεις μάθει κιόλας. Εννοείται. Ρύζι μπασμάτι. Το ρίχνω. Γάτα, δεν έχει φάει σήμερα. Ήρθε η ώρα να μπει το κοτόπουλο στο ψήσιμο. Πρέπει να ακουστεί αυτό το σημαίνει ότι είναι έτοιμο το τηγάνι να δουλέψει. Και το ρίχνω με μαεστρία, όμορφα, παλά. Το κοτόπουλο θέλει αγάπη. Μόνο έτσι θα πετύχουμε στους αγώνες. Πάντα συνδυάζουμε σωστή διατροφή με γεύση. Αυτοί είμαστε. Τώρα στρίβω το κοτοπουλάκι μου. Πού να με δει ο ξάδερφός μου που είναι μάγειρας. Θα είναι περήφανος για εμένα. Παιδιά, θα δείτε το τέλειο γεύμα. Το γεύμα της επιτυχίας. Το γεύμα που θα σας οδηγήσει στη μυϊκή ανάπτυξη. Είναι γεγονός. Στη μυϊκή ανάπτυξη. Ναι παιδιά, το μυστικό σας δείχνουμε. Το διανοείστε. Και ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Πάμε Άννα, δοκίμασε πρώτη. Πάμε λίγο ρύζι. Εν μεταξύ το καλό είναι ότι πεινάει και τα βλέπει όλα ανώστιμα. Πλάκα κάνω, αξίζει. Λοιπόν, για να δοκιμάσω εγώ. Ναι, η αλήθεια είναι πολύ νόστιμη. Μπράβο! Βαθμολογία. 9 στα 10. Να πω εγώ 11 στα 10. Πάρτε. Ήρθαμε για μια προπόνηση πλάτη ώμους δικέφαλο και παράλληλα θα απαντάμε στις ερωτήσεις σας. Δεν περίμενες ποτέ ότι θα μαγείρευες κοταρίζι στο YouTube. Για κανένα λόγο. Πόσο σημαντικό είναι το ζέσταμα με την προπόνηση? Το ζέσταμα, παιδιά, είναι το πιο σημαντικό και στην απόδοση και στην αποφυγή τραυματισμών. Μετά είναι και η αποθεραπεία. Κάποιες ασκησούλες να κάνουμε για την καλύτερη αποκατάσταση. Διάταση. Εννοείται. Λοιπόν, μπαίνουμε πρώτο σετ. Έχουμε πρώτη ερώτηση από τον Τουλουμτζίδη. Έχεις κατέβει σε αγώνες πυγμαχίας? Εννοείται έχω κατέβει σε αγώνες πυγμαχίας και kickboxing. Έκανα ημιεπαγγελματικά kickboxing και έχω κάνει γύρω στους 6 αγώνες. Εντάξει, ήμουν καλός αλλά με κέρδισαν τα βάρη. Πάμε 4. Ωραίο. Η περίοδο όγκου. Για τόσο μικρό χρονικό διάστημα πάμε πάρα πολύ καλά. Έχουμε ανέβει σε δύναμη και σωματικά θα το δείτε στη συνέχεια. Να βάλουμε κάνα κιλό. Ό,τι χωράει. Δεν χωράει. Ερώτηση από τον Team Roof. Τι σου αρέσει να κάνεις τον ελεύθερο σου χρόνο? Δεν έχω ελεύθερο χρόνο πρώτον. Άμα υπάρχει ελεύθερος χρόνος, μου αρέσει να τον απολαμβάνω ήρεμα. Να κοιμηθώ παραπάνω που θα με οδηγήσει
στους στόχους που θέλω. Να πω για κανένα καφέ που μου λέει πολύ και άμα έχω και καμιά μέρα ελεύθερη να φύγω κάπου εκτός Ξάνθης. Να αλλάξω λίγο εικόνες. Εντάξει, καλά πήγε αυτό. Ανεβήκαμε αδερφέ, έτσι. Πάμε και μπαίνω άλλα 4. Όχι. Δεν χωρά να Καλό. 3. Και κάθε άσκηση τώρα πόσα σε έχεις, 3 ή 4? Πλάτη μου είναι στα 4 και τα χέρια είναι στα 3. Τώρα κάνουμε ένα καινούριο project με το online coaching που πάει πολύ καλά, δόξα τω Θεώ. Προετοιμάζω έναν αθλητή και για αγώνες. Δηλαδή το καλοκαίρι που θα κατεβάσω και 2 αθλητές μαζί μου. Πάμε όλοι μαζί μου μαγούλα. Έχω ένα online από Γερμανία και θα έρθει μέσα σε 3 μήνες εξέλιξη να δούμε το αποτέλεσμα σε ένα βίντεο προπόνησης μαζί μου. Βρίστηκα, Ο Πιτσόλης Αντώνης ρωτάει τι συμβουλή θα έδινε στο 17χρονο εαυτό σου. Το καλύτερο παιδί. Λοιπόν, ήμουν πιο συνειδητοποιημένος με το μέλλον μου. Δηλαδή θα έκανα πράγματα για να μπορούσα από τότε με στόχο και πρόγραμμα να μπορούσα να πετύχω κάτι. Ο στόχος τότε δεν ήταν ας πούμε αυτό που κάνεις τώρα? Τότε ήθελα να γίνω μποξέρ. Τα παιδιά που είναι 17 χρονών, η συμβουλή μου είναι να έχουν στόχο, όνειρα και να δουλεύουν σκληρά για αυτό. Δώσε. 2. Πάμε άλλο ένα. Μπράβο. Τώρα πλέον έχουμε βάλει κάθε Κυριακή ποζάρισμα, δηλαδή το έχω καθιερώσει ποζάρισμα. Προετοιμασία. Για προετοιμασία για τους αγώνες. Δηλαδή θέλουμε την κάθε λεπτομέρεια και σωστή σκηνική παρουσία, καλή φόρμα, αλλά θέλουμε και τη λεπτομέρεια. Δηλαδή έτσι όπως θα κάτσει το σώμα, λίγο η στροφή που θα πάρεις, το σώμα φαίνεται μεγαλύτερο. Είναι μεγάλη υπόθεση να ξέρεις να ποζάρεις σωστά. Άιντε! What's up? Τα χέρια μου. Ο Αναστάσης Νικηφορίδης ρωτάει Αδερφός μου από Κύπρο. τι τρως για πρωινό. Το πολύ αγαπημένο μας πρωινό που δεν το βαριόμαστε ποτέ είναι ασπράδι αυγού, βρώμη, μπανάνα, φυστικό βούτυρο, μέλι και λίγο πρωτεΐνη σκουπ για τη γεύση και κακάο. Όλα αυτά μαζί τα ρίχνουμε στο τηγάνι το αντικολλητικό και κάνουμε μια κουακερόπιτα. Τώρα θα παίξουμε τρίτη άσκηση και τελευταία χαμηλή κοπηλατική για πλάτη με drop set. Θα κάνουμε το κλασικό αριθμό επαναλήψεων που θέλουμε και μετά θα κάνουμε κάποια κατεβάσματα. Τι λέει, καλά είσαι. Και τώρα κάνουμε το κατέβασμα. Και πάμε στα μέγιστα. Πολύ ελαφρύ είναι. Αλλά τι φαίνεται, ρε. Τρομερή φαίνεται. Άιντε! Όπα! Σοπ! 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 Άλλη μία.
Ο Ντικάλεν ρωτάει γιατί κάθε σετ αποτελείται από τόσες επαναλήψεις. Λογικά εννοεί γιατί κάνεις πολλές επαναλήψεις γενικά σε κάθε σετ. Λοιπόν, αγόρι μου του Netflix, θύμα του YouTube. Όποιος δεν ξέρει τον Γκάλεν, ας μπει λίγο Χαρισθένιξ. Τελευταίο βίντεο θα καταλάβει ποιος είναι. Γκάλεν, πάνε αγόρι μου στο βίντεο το πρώτο τελευταίο που ανέβασα και τα εξηγώ όλα αναλυτικά. Το καλό που σου θέλω. Τέλος η πλάτη, πάμε για μία ασκησούλα. Πίσω όμο. Οπ. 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 Πίσω μοίρα, πίσω μοίρα, πάρα πολύ. Αυτή μπορούμε να την κάνουμε και καθιστός, αλλά και όρθιος, έτσι να είσαι εδώ και να δουλεύεις. Είναι αναγκαίο να υπάρχει κρέας στη διατροφή καθημερινά για ανάπτυξη μειών. Εννοείται είναι αναγκαίο να υπάρχει ζωική πρωτεΐνη σε όλες τις διατροφές που απευθύνονται στο bodybuilding. Αυτής της φιλοσοφίας είμαι εγώ. Κατ' εμέ πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε ζωική πρωτεΐνη γιατί περιέχει όλα τα αμινοξιά που χρειαζόμαστε για τη μέγιστη μυϊκή ανάπτυξη. Wow. Δεν κάνω στήθος και πρίστηκε. Ο Τακλάκης ρωτάει καρπούζι ή πεπόνι. Αγόρι μου, αυτές δεν είναι ερωτήσεις. Τι περιμένεις να σου πω, μόνο καρπούζι. Και στο pre-workout καρπούζι ήπια, γι' αυτό με βλέπετε power. Ωραία που εγώ νιώθω μικρός, το ξέρετε. Πάμε τελευταία σκισούλα, κάνουμε το δικεφάλι με ήσυχα μπάρα. Άντε ρε, εύκολο είναι ρε. Αυτή ήταν η προπόνησή μας. Προπόνηση πλάτη όμως δικέφαλο. Σκληρή. Δώσαμε τον καλύτερό μας σε αυτό, κάθε μέρα το δίνουμε. Like, subscribe, γιατί κάνουμε και συντονιστείτε.